Η κιθάρα, μια εργασία από τον Τοσουνίδη Ιωάννη. Στις μέρες μας, η κιθάρα αναφέρεται σε σύγχρονο μουσικό όργανο, το οποίο αποτελεί εξέλιξη μιας ξεχωριστής οικογένειας εγχορδών οργάνων. Η οικογένεια της κιθάρας περιλαμβάνει αρκετά όργανα που εμφανίζουν παραλλαγές ως προς τη μορφολογία τους ή τον τρόπο εκτέλεσής τους και ανήκει στα σύνθετα χορδόφωνα. Επίσης χρησιμοποιείται σε μια πληθώρα μουσικών ειδών όπως η jazz, blues, rock και άλλα. Η αρχαία ελληνική κιθάρα ανήκε στην ευρύτερη οικογένεια της λύρας. Ήταν δηλαδή μια λύρα κατασκευασμένη σε μεγαλύτερο μέγεθος και με πιο δυνατό ήχο. Πλεονεκτήματα. Είναι ένα όργανο με διπλό ρόλο, δηλαδή μελωδικό αλλά και συνοδευτικό. Μεταφέρεται εύκολα. Έχει έναν διακριτικό και μία κουραστικό ήχο. Γενικά δεν στοιχίζει πολύ ακριβά. Τα μέρη της κιθάρας. Κλειδιά, χορδοστάτης, μπράτσο, ταστιέρα, σώμα, ηχείο, χορδές και καβαλάρης.